Άιντε τώρα. Άιντε πέρα. Όχι πέρα, πιο πέρα. Εκεί την ποτέ λίγο πίσω. Πάνω από εκεί και από εκεί την ποτέ. Είναι από εκεί ένα ίσο. Ένα λίγο. Ίσονε. Ίσονε για κατέβα. Χωρίς πέρα την μόνη. Εκεί. Ευθεία. Ευθεία. Μαλάκα. Άμα το φρενάριζα με είχε φέρει καπάκι, Γιατί? Είναι καλά τα χορτάρια που βαστήκανε. Έχει Εάν... σκαλοπάτι εκεί. Εάν το φρενάριζα με είχε φέρει τούμπα. Εκεί έχει ένα σκαλοπάτι. Αν το φρενάριζα σου λέω με είχε φέρει, του δώσα και έφυγε κάτω. Ρε Παπαρίδη, Έλα ρε. τι κάνεις, πάμε να φύγει κάτω, πήγες πριν με το τιμόνι Τι κάνεις του δώσα ρε. Από εκεί το έχω το τιμόνι ρε. Ξέρεις πως το νιώσα μέσα έτσι. Δεν είχα που κράτησε την πόρτα, λέω τελείως. Όχι εδώ σαν κάνεις, δεν το άφησα.